ότι κάποια στιγμή η Τουρκία πρέπει να αποκτήσει αμερικανικά F-16 και μέσα σε όλα αυτά έχουμε και ένα ενδιαφέρον πρωτοσέλιδο από την Εστία, το οποίο ρωτά αν η χώρα μας έχει αναλάβει δέσμευση να μην επεκτείνουμε τα χωρικά μας ύδατα στα 12 μίλια. Τι ακριβώς συμβαίνει, για να το δούμε τώρα, με τη βοήθεια μάλλον του εγκυρότερου επ' αυτών των ζητημάτων στρατιωτικού αναλυτή του Σάβα Καλεντερίδη. Κύριε Καλεντερίδη, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Λιβαδάρη, καλημέρα. Να ξεκινήσω καταρχάς από αυτό το δημοσίευμα της Εστίας, το σημερινό. Θέτει το ερώτημα αν έχουμε αναλάβει δέσμευση να μην επεκτείνουμε τα χωρικά ύδατα στα 12 μίλια. Έχετε αίσθηση ότι υπάρχουν τέτοιου τύπου παρασκηνιακές διαβουλεύσεις, διαπραγματεύσεις? Πάντως να παραδεχτούμε ότι η σημερινή σας ατζέντα, που δεν είναι δικιά σας, είναι δύσκολη. Έχει δύσκολα θέματα και δυσάρεστα. Λοιπόν, έχουμε δύο δεδομένα σε σχέση με αυτό το δημοσίευμα. Το πρώτο είναι η ανακοίνωση του Ελληνικού Υπουργείου Εξωτερικών που δηλώνει ότι η Ελλάδα δεν θα κάνει τετελεσμένα. Είναι η χθεσινή, μάλιστα ήταν διπλωματικές πηγές, δεν ήταν ανακοίνωση του Υπουργείου Εξωτερικών. Και έχουμε και την δήλωση του Ιμπραήμ Καλίν, ο οποίος μιλώντας χθες σε ένα πανεπιστήμιο στην Τουρκία, σε νέους, είπε ότι έχουμε συμφωνήσει στην τελευταία μυστική συνάντηση που κάναμε με την κυρία Μπούρα, παρουσία του Γερμανού ομολόγου, έχουμε συμφωνήσει κάποια πράγματα. Οπότε αν δεν μας πειράζεται σε αυτά, εμείς θα μείνουμε πιστοί σε αυτά που συμφωνήσαμε. Όταν όμως παραβιάζετε τα σύνορά μας ή κάνετε άλλες παραβιάσεις, τότε θα αντιδρούμε. Και έχουμε και τη δήλωση του Ερντογάν, ο οποίος είπε: εάν δεν μας πειράζετε στο Αιγαίο, δεν πρόκειται να σας πειράξουμε κι εμείς, δεν θα σας στείλουμε πύραυλο. Εδώ λοιπόν φαίνεται ότι ναι, κάτι έχει συμφωνηθεί. Και αν η Ελλάδα, η δήλωση ή τέλος πάντων η διαρροή των διπλωματικών πηγών που λέει ότι η Ελλάδα δεν θα κάνει τετελεσμένα, εάν αφορά τα 12 μίλια, θα έλεγα ότι αυτό είναι κάτι καταστροφικό. Γιατί το ζήτημα των 12 μιλίων της επέκτασης, κυρία Λιβαδάρη, δεν είναι ζήτημα διαβούλευσης με οποιονδήποτε. Η Ελλάδα έχει αναφέρετο δικαίωμα, νόμιμο δικαίωμα να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα χωρίς να ενημερώσει κανέναν και χωρίς να διαβουλευτεί με κανέναν. Δεν είναι τετελεσμένο για κανέναν. Τετελεσμένο, τι χαρακτηρίζεται τετελεσμένο? Όταν κάτι πρέπει να το συζητήσεις με κάποιον, τον αγνοείς και το κάνεις, τότε ναι, είναι τετελεσμένο. Κύριε Καλεντερίδη, μιλάμε για τα 12 μίλια στο Αιγαίο ή μιλάμε για τα 12 μίλια νότια της Κρήτης? Γιατί τα 12 μίλια στο Αιγαίο πέφτουν και πάνω στο Κάζους Μπέλι, έτσι. Το οποίο δεν αναγνωρίζει η Ελλάδα. Αλλά ξέρετε, η Τουρκία μπορεί να έχει επεκτείνει το Κάζους Μπέλι και νότια από την Κρήτη. Διότι είχαν βάλει στον κύριο Κοτζιά, ή ο ίδιος είπε, μην βάζεις τα κύθερα. Όταν ετοιμαζόταν ο ίδιος να κάνει την επέκταση στο Ιόνιο, είχε βάλει και τα κύθερα και τα αντικύθερα και τον υποχρέωσε να τα βγάλει. Εδώ λοιπόν ήδη έχουμε καταστήσει ζήτημα, ακόμα και με τις αναφορές για το Κάζους Μπέλι, ζήτημα διαπραγμάτευσης στο θέμα της επέκτασης. Δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Είναι νόμιμο δικαίωμα της Ελλάδας, πρέπει να το κάνει, μπορεί να το κάνει όποτε αυτή θέλει. Τώρα, εάν η Ελλάδα, ξέρετε, είχαμε μία διαρροή στα Νέα, στη εφημερίδα Τα Νέα, που έλεγε ότι μάλιστα και χάρτες και λεπτομέρειες και χρονικές λεπτομέρειες, ότι η Ελλάδα το Μάρτι θα επεκτείνει. Εάν λοιπόν τώρα η Ελλάδα έχει δεσμευτεί να μην επεκτείνει, τότε κάνουμε δώρο στην Τουρκία μία νίκη. Θα βγει η Τουρκία και θα πει: ορίστε, εμείς τρομοκρατήσαμε την Ελλάδα, την εκβιάσαμε και κάνει ένα βήμα πίσω, νικήσαμε. Συγγνώμη, δεν ασκείται έτσι η εξωτερική πολιτική, ούτε έτσι γίνεται η διαχείριση των εθνικών μας θεμάτων. Θεωρείτε, είναι αλήθεια αυτό που λέτε, γιατί υπάρχει ως πληροφορία εδώ και αρκετό καιρό ότι υπήρχε μια συζήτηση και αρκετά προχωρημένη για το αν θα πάμε το Μάρτιο σε επέκταση των χωρικών υδάτων στα 12 μίλια. Θεωρείτε ότι είναι η επιβεβλημένη χρονική στιγμή να γίνει αυτή η άσκηση του κυριαρχικού μας δικαιώματος τώρα? Θα σας πω, εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα έπρεπε να έχει κάνει εδώ και καιρό επέκταση στο σύνολο της θαλάσσιας επικράτειάς της στα 12 μίλια. Ακριβώς αυτή η φοβική στάση που δεν τιμά την Ελλάδα, ξέρετε, δίνουμε και στη διεθνή κοινότητα μία εικόνα
μη κράτους. Ποιος θα μας υπερασπιστεί και ποιος θα μας υποστηρίξει όταν εμείς οι ίδιοι δεν υπερασπιζόμαστε τα δικαιώματά μας, αυτό που δικαιούμαστε να κάνουμε. Θεωρώ λοιπόν ότι η Ελλάδα πρέπει να φύγει από αυτή τη λογική των ποιηματικών επεκτάσεων, να κάνει μια στρατηγική και να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα στο σύνολο της θαλάσσιας επικράτειας όταν το κρίνει αυτή, και πάντως όχι τον 22ο αιώνα, τώρα, τα επόμενα χρόνια. Να κάνει τις απαραίτητες προετοιμασίες, να μπορεί να απαντήσει σε οποιαδήποτε πρόκληση της Τουρκίας. Εγώ θεωρώ αδιανόητο ένα κράτος μέλος του ΝΑΤΟ να κάνει πόλεμο, αφήστε την διακήρυξη του κάζους μπέλι, να κάνει πόλεμο σε ένα άλλο κράτος μέλος επειδή κάνει χρήση ενός νομίμου δικαιώματος. Η Ελλάδα κακώς έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία της αποδοχής του κάζους μπέλι de facto στην πράξη, και ξέρετε, αυτό είναι και η πηγή όλων των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε από το 1995 μέχρι σήμερα. Ακριβώς αυτό το φοβικό σύνδρομο. Κύριε Καλεντερίδη, να δούμε λίγο και το θέμα των νησιών. Έχουμε άλλο ένα δημοσίευμα σήμερα στη Δημοκρατία που λέει ότι τα γερμανικά Μάρντερ, τα άρματα μάχης που θα παίρναμε για να αντικαταστήσουν όσα στείλαμε στην Ουκρανία, δεν έρχονται ή έρχονται, εν πάση περιπτώσει, πάρα πολύ λίγα και πάνε και εκείνα στην Ουκρανία. Υπάρχει εδώ ζήτημα θωράκισης των νησιών. Ακούστε τι συμβαίνει με τα Μάρντερ. Έχουμε δύο εξελίξεις. Η μία είναι μία πιθανότατη συμφωνία ΗΠΑ, Γαλλίας και Γερμανίας να στείλουν τεθωρακισμένα οχήματα μάχης στην Ουκρανία. Γι' αυτό ο Biden δήλωσε ότι θα στείλουν Bradley. Είναι πολύ αξιόμαχα αυτά τα τεθωρακισμένα οχήματα στην Ουκρανία. Η Γαλλία θα στείλει καταστροφής αρμάτων άμυχη 10 και η Γερμανία θα στείλει τα Μάρντερ απευθείας. Ενώ ο στόχος της Γερμανίας ήταν να δίνει σε εμάς τα Μάρντερ και εμείς να δίνουμε τα BMP-1. Τώρα λοιπόν που πήραν αυτή την απόφαση, πιθανόν να στείλουν αυτοί απευθείας τα Μάρντερ στην Ουκρανία και έτσι να μην προχωρήσει το σχέδιο αυτό με τα BMP-1. Υπάρχει και ένας δεύτερος παράγοντας. Τα Μάρντερ ήταν εφεδρικά στο γερμανικό στρατό. Ο γερμανικός στρατός είχε τα Πούμα, άλλα τεθωρακισμένα οχήματα. Σε μία άσκηση του ΝΑΤΟ που έγινε πρόσφατα, και τα 18 Πούμα που συμμετείχαν αντιμετώπισαν πρόβλημα τεχνικό και αποφάσισε η Γερμανία να κρατήσει τα Μάρντερ για τον εαυτό της, όσα δεν δώσει στην Ουκρανία, και έτσι πιθανότατα να έχουμε μία ή να μην υλοποιηθεί η συμφωνία να δώσουν σε εμάς Μάρντερ για να δώσουμε εμείς τα BMP-1 ή να αργήσει να υλοποιηθεί. Πάντως, παρότι γράφονται και λέγονται πολλά, θεωρώ αδιανόητο και δεν πιστεύω ότι υπάρχει Έλληνας αξιωματικός που θα δεχθεί να αποδυναμωθούν τα νησιά για οποιοδήποτε λόγο. Να δούμε λίγο και το θέμα των F-16 που άνοιξε μετά την γνωστή παρέμβαση του κυρίου Άγγελου Συρίγου. Υπήρξαν και διευκρινήσεις βέβαια. Τελικά τι βλέπετε, θα πάρει ή δεν θα πάρει η Τουρκία F-16? Πώς είναι η ισορροπία που διαμορφώνεται, η νέα ισορροπία με τις Ηνωμένες Πολιτείες και τι μπορούμε να κάνουμε εμείς, τι πρέπει να κάνουμε? Ακούστε, καταρχάς η δήλωση του κυρίου Συρίγου, ο κύριος Συρίγος δεν είναι ένας ακαδημαϊκός, ούτε ένας σχολιαστής. Καν δεν είναι ένας απλός βουλευτής, είναι υπουργός της κυβέρνησης. Να κάνει μια τέτοια παρέμβαση σε αυτό το ζήτημα, ενώ είναι σε εξέλιξη τιτάνιες προσπάθειες της ομογένειας, στην οποία έχουμε εμπλέξει και ανθρώπους που δεν είναι Έλληνες, ο κύριος Μενέντες για παράδειγμα. Και να γίνεται μια τέτοια δήλωση ότι συμφέρει την Ελλάδα, διότι οι διευκρινιστικές δηλώσεις ήρθαν μετά, αλλά κανείς δεν τις διαβάζει και δεν τις ακούει στο εξωτερικό. Στην πρώτη δήλωση μένουν ότι συμφέρει την Ελλάδα να πάρει Τουρκία F-16. Αυτό τορπιλίζει τις προσπάθειες μιας πλειάδας Ελλήνων και Αμερικανών πολιτών ελληνικής καταγωγής και όχι μόνο, που λένε ότι η Τουρκία δεν πρέπει να πάρει τα F-16 ή τέλος πάντων δεν πρέπει να τα πάρει χωρίς όρους. Θα έλεγα λοιπόν ότι αυτό είναι ένα τεράστιο ατόπιμα. Δεν μπορώ να πιστέψω ότι το έκανε μόνος του. Κάπου συζητήθηκε στην κυβέρνηση και θα έλεγα στο μεγάλο πλάνο κατά πάσα πιθανότητα είναι μια προσπάθεια των ΗΠΑ να μπουν στην άκρη τα όποια προβλήματα λένε αυτοί, διεκδικήσεις της Τουρκίας λέω εγώ, σε βάρος της Ελλάδας, για να αναλάβει στη συνέχεια ο κύριος Χοκστάιν με τον κύριο Πάγιατ
το θέμα της ρύθμισης των ζητημάτων που αφορούν τα ενεργειακά, κυρίως της Ανατολικής Μεσογείου. Και για να γίνει αυτό πρέπει να καθαρίσει το τραπέζι από όλα αυτά που ένα από αυτά είναι και τα F-16. Τώρα, το αν θα τα πάρει η Τουρκία ή όχι, ακούστε, πιστεύω ότι και μόνο το γεγονός ότι τόσο καιρό, εννοώ μήνες ή και χρόνια, το No Jets for Turkey που κυκλοφορεί σε εκατομμύρια αναρτήσεις και σχόλια στις ΗΠΑ και όχι μόνο. Το γεγονός ότι έχει μπει το ζήτημα αυτό, να δοθούν υπό όρους συγκεκριμένους, να μην υπερίπτανται των ελληνικών νησιών και να μην παραβιάζουν τον ελληνικό εναέριο χώρο. Έχει μπει σε χαρτιά, σε τροπολογίες, έχει πάει σε γερουσιαστές. Απασχόλησε το State Department, το Λευκό Οίκο. Θεωρώ αυτό από μόνο του είναι μια νίκη. Τώρα κάποια στιγμή, εάν τεθούν σοβαρά ζητήματα εθνικού συμφέροντος των ΗΠΑ, πιστεύω ότι ο Λευκός Οίκος μπορεί να πείσει τον κύριο Μενέντες ή τέλος πάντων να καμφθούν οι υπερασπιστές του, οι αντιστάσεις, ναι, αυτών που λένε να μην δοθούν και πιθανόν κάποια στιγμή να τα πάρει η Τουρκία. Αυτό είναι άλλο ζήτημα και άλλο να λέει ένας Έλληνας υπουργός συμφέρει την Ελλάδα. Όχι, δεν συμφέρει την Ελλάδα. Και αν η Τουρκία έπαιρνε ρωσικά αεροσκάφη, όπως είπε στην πρώτη του δήλωση ο κύριος, αυτό συμφέρει την Ελλάδα. Διότι αν πάρει ρωσικά αεροσκάφη, η Τουρκία θα απομακρυνθεί από την Ουάσιγκτον. Καταρχάς, για 5 χρόνια δεν θα έχει πολεμική αεροπορία. Θα απομακρυνθεί από την Ουάσιγκτον και από τη Δύση και από το ΝΑΤΟ. Και όσο γίνεται αυτό, αναβαθμίζεται η θέση της Ελλάδας. Άρα, με ποια λογική συμφέρει την Ελλάδα να πάρει η Τουρκία τα F-16? Ίσως με μια ανατοϊκή λογική, αλλά υπουργός της ελληνικής κυβέρνησης είναι ο κύριος Συρίγος. Κλείνοντας, κύριε Καλεντερίδη, να δούμε λίγο πώς διαμορφώνεται το τοπίο εν ώψη των παράλληλων εκλογών. Ο Ερντογάν διαμήνυσε ότι πιθανότατα θα κάνει εκλογές 30 Απριλίου. Πιθανότατα δεν αποκλείεται εκείνο το διάστημα να έχουμε εκλογές και στην Ελλάδα. Βλέπετε να υπάρχει κίνδυνος σε αυτή τη σύμπτωση της κορύφωσης των προεκλογικών εκστρατείων στις δύο χώρες? Ναι, καταρχάς θα ήθελα να πω ότι αυτά που είπα για τον κύριο Συρίγο δεν έχουν προσωπικό χαρακτήρα. Είναι φίλος. Η μέχρι τώρα πορεία του και στα ακαδημαϊκά πράγματα και στην πολιτική ήταν και παράγοντας σε Υπουργεία, Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Εσωτερικών, είναι λαμπρή και αψεγάδιαστη. Όμως αυτό που έγινε πραγματικά είμαστε υποχρεωμένοι να το σχολιάσουμε και δυστυχώς να το σχολιάσουμε αρνητικά. Τώρα, σε σχέση με τις εκλογές, ακούστε, εγώ δεν πιστεύω ότι η τουρκική κυβέρνηση θα επωφεληθεί από ένα κενό που θα υπάρχει στην Ελλάδα για να κάνει κάτι. Αυτό φυσικά δεν αποκλείεται κάτι τέτοιο να επιχειρήσουν είτε μη κυβερνητικοί κύκλοι στην Τουρκία ή παράγοντες εκτός Τουρκίας, όπως έγινε στα Ήμια. Τα Ήμια δεν ήταν μια κρίση που προκάλεσε η κυβέρνηση Τσιλέρ. Ήταν μια κρίση που εξυπηρετούσε συμφέροντα εκτός Τουρκίας. Άρα δεν θεωρώ ότι ο Ερντογάν θα κλιμακώσει σε βαθμό που θα οδηγήσει τα πράγματα σε μια ένταση ή μια κρίση ή και σε ένα επεισόδιο. Όμως θα πρέπει να κρατάμε δύο πράγματα. Πρώτον, το ατύχημα που εάν δεν ελεγχθεί επιτόπου μπορεί να δημιουργήσει ανεξέλεγκτες καταστάσεις, ή την εμπλοκή άλλου παράγοντα εκτός κυβέρνησης Ερντογάν. Όσον αφορά την Ελλάδα, θεωρώ ότι η Ελλάδα δεν υπάρχουν κύκλοι στην Ελλάδα που θα ήθελαν ένα επεισόδιο, αν και αυτή η υπόθεση με την επέκταση των χωρικών υδάτων το Μάρτι, πίσω από αυτή πιθανόν θα μπορούσαμε να αναζητήσουμε τέτοιους κύκλους. Δηλαδή να ήθελαν να προκαλέσουν ένα επεισόδιο προεκλογικά με την Τουρκία. Τέτοιους κύκλους στην Ελλάδα εννοείται? Δεν ξέρω, αυτό είναι υποέρευνα. Μάλιστα, ενδιαφέρον. Θα τη συνεχίσουμε αυτή τη συζήτηση. Είναι προφανές ότι θα χρειαστεί το επόμενο διάστημα να έχουμε και πάλι τη συνδρομή σας. Κύριε Καλεντερίδη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης.